Γεια σας φίλοι μου και καλώς ορίσατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα έχουμε άνοιγμα πλαστικού όπου έχουμε πάρει από το κατάστημα του Αρδίτη στη Θεσσαλονίκη μετά από παρότρινση του φίλου μας του Παναγιώτη του Παπαδόπουλου, γιατί εγώ αγόρασα πλαστικό από το Λίλα αλλά ήταν ακριβούτσικο στην τιμή. Το συγκεκριμένο πλαστικό του ένα φύλλο, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ακριβώς έκανε 6,5 ευρώ το πλαστικό, το ένα φύλλο. Γι' αυτό πήρα 2 φύλλα. Μου το στείλανε με ECS Courier και πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ βλέπετε και την ετικέτα όπου λέει Αποστολέας Ηλίας Αρδίτης, Αχελώου 8 Θεσσαλονίκη, εμπόρια χαρτικών πλαστικών, προς Κούρσος Ευάγγελος, Μέγα, μπλα. Ναι. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε μαζί. Τσακ. Να το παιδιά, αυτό εδώ είναι μαγικό. Μισό λεπτό. Η απόδειξη. Λοιπόν, εδώ είναι μαζί η απόδειξη μαζί με τα και με τα μεταφορικά και με τα όλα του μαζί. Λοιπόν, πάμε. Ωραία, την αφήνουμε στην άκρη την απόδειξη. Εδώ. Και συνεχίζουμε να ανοίξουμε το πλαστικό για να δείτε πόσο φτιαγμένο το έγινε και σε καλή κατάσταση, πώς το στέλνουμε, πώς το προσέχουμε. Καμία σχέση όπως μου το έστελναν άλλες μεταφορικές. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ το έχουν κλείσει γιατί είναι 2 φύλλα και άμα τα ανοίξουμε θα φύγουν. Εδώ έχουμε σκουπίδια αλλά ποτέ δεν τα πετάμε κάτω εννοείται. Τώρα θα τα αφήσω κάτω αλλά θα πάω να τα πετάξω σε λιγάκι μόλις τελειώσει το βίντεο. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, άμα μπορώ να το λύσω. Παστάτε εδώ να πάρω το ψαλίδι. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως αυτό το ψαλίδι είναι όπου κόβουμε τις φιγούρες μας, το χοντρό το πλαστικό, το 1,2. Ρε μανούλα μου. Για ελάτε ρε παιδιά μαζί, ελάτε. Για ελάτε μαζί. Εδώ να κόψουμε το πλαστικό μας. Μισό να αφήσω το καραγκιόζι. Κάνει πιο εύκολα τη δουλειά. Μια γρατζουνίτσα όπως έλεγα. Εδώ δεν θα την γλιτώσουμε. Κάπου πρέπει να κάνω άνοιγμα για να το κόψω. Έτσι, το είδατε. Ένα δέσιμο έλειπε. Ένα δέσιμο το κρατάει όλο. Τώρα αυτό άμα το αφήσουμε, άμα δείτε εδώ, θα φύγει όλο. Δηλαδή, λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Για αυτό που ζω είναι τρελό, έτσι. Το ίδιο πλαστικό το έπαιρνα τόσα χρόνια ακριβότερο, ενώ υπήρχε από έμπορο που μπορούσε να μου το στείλει, δεν το πιστεύω δηλαδή. Λοιπόν, είμαι υπερευχαριστημένος. Ναι μεν, τα πλαστικά είναι λίγο πιο μικρά, αλλά είναι πιο φθηνά. Που σημαίνει ότι μπορούμε να παίρνουμε συνέχεια πλαστικό από εκεί, ακόμα και αν ξεμείνουν. Εδώ τα έχουμε τα πλαστικά, σε λίγο θα τα βάλω σε ένα σημείο. Οπότε για να σας αποχαιρετήσω, ας βγάλουμε και λίγο το Χατζιαβάτη. Γεια σας παιδιά, σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like. Και κάντε ένα like και σύντομα θα ακολουθήσουν εννοείται και άλλα βίντεο. Σας ευχαριστούμε και καλή σας συνέχεια. Εδώ με το πλαστικό θα κάνουμε πολλές φιγούρες, βέβαια. Πάω να το πω και του Κρελιόζη τώρα. Δεν ξέρω άμα έμαθετε νέα, για να πάω. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αυτά είχα να πω. Και γράψτε μας και προτάσεις, εμείς θα κάνουμε και άλλα διάφορα είδους βίντεο. Γεια σας και χαρά σας, όπως λέει και ο Καραγκιόζης.